Οι Έλληνες του Πόντου διακρίνονται από μία έντονη επιθυμία να διατηρήσουν τα ήθη και έθιμά τους συνειδητά ή ασυνείδητα, τονίζοντας παράλληλα και την ιδιαίτερη τοπική τους ταυτότητα. Θεωρούν τον εαυτό τους Έλληνα, 30 φορές Έλληνα όπως τραγουδούν στο ακριτικό τραγούδι, όμως υπογραμμίζουν και την ταυτότητα του Ποντίου. Εθνολογικά, μουσικολογικά και κινησιολογικά, οι ποντιακοί χοροί αποτελούν κράμα ελληνικών στοιχείων και τοπικών στοιχείων της περιοχής. Ο χορός Ομάλ, που χορεύουμε στο τραγούδι 40 μήλα κόκκινα, συγγενεύει με τον ελληνικό χορό στα τρία, ενώ ο χορός Εμπροπής συγγενεύει με τον πανελλήνιο συρτό. Όπως συνέβη και στην υπόλοιπη Ελλάδα, έτσι και στους Έλληνες του Πόντου, πολλά στοιχεία από την αρχαία Ελλάδα ή την ελληνιστική περίοδο, όπως παραδείγματος χάρη οι Μωμόγεροι, ή από την Ρωμαϊκή εποχή, όπως συμβαίνει με το χορό Τσαντζάρα, ή αργότερα από την Βυζαντινή εποχή τα τραγούδια του ακριτικού κύκλου, αλλά και πολύ αργότερα την Λογοκρατία, ο χορός Πιτσάκοη, είναι σημάδια τα οποία άφησαν τα ίχνη τους πάνω σε ολόκληρη την μουσικοχορευτική παράδοση των Ελλήνων του Πόντου. Οι ποντιακοί χοροί είναι χοροί που είναι δεμένοι με τη γη. Αυτό συμβαίνει διότι το θέμα του Πόντου στην Βυζαντινή εποχή αποτελούσε τα σύνορα προς Ανατολάς. Οι Πόντιοι λοιπόν από την εποχή του Ιουστινιανού έως το 1204 ήταν υπερασπιστές του Βυζαντίου. Γι' αυτό λοιπόν όταν χορεύουν ακόμη και σήμερα, φωνάζουν σοντόπον, δηλαδή επιτόπου, ή στέρεα, δηλαδή σταθερά, και ακόμη ιέψτε, δηλαδή χορέψτε όλοι μαζί στον ίδιο ρυθμό. Αυτά τα στοιχεία, κατά την άποψή μου, θεμελιώνουν το γεγονός ότι οι ποντιακοί χοροί ήταν πολεμικοί χοροί μεν, αλλά αμυντικοί. Στην αρχαία Ελλάδα, ο χορός πυρίχη ήταν ένοπλη όρχηση και εικόνη. Ο βασικότερος ρυθμός των ποντιακών χορών είναι ο ρυθμός του τικ. Το τικ λέγεται και χορεντικών. Είναι ένας ρυθμός τον οποίο συναντάμε σε όλα τα παράλια της Μαύρης Θάλασσας. Από το 1204 έως το 1461, ο Πόντος αποτέλεσε ιδιαίτερο κράτος. Σε αυτή την περίοδο πιστεύω ότι δημιουργήθηκε και η ποντιακή διάλεκτος, αλλά και τα ιδιαίτερα ήθη και έθιμα των Ποντίων. Αργότερα, στα 1918, οι Πόντιοι προσπάθησαν να επανειδρύσουν την αυτοκρατορία των Κομνηνών. Αυτό είναι η μεγαλύτερη απόδειξη του γεγονότος ότι καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας οι Πόντιοι δεν ξέχασαν την αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Ενώ οι υπόλοιποι Έλληνες ονειρεύονταν τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, οι Έλληνες του Πόντου ονειρεύονταν τον Αλέξιο Κομνηνό.
Μετά το 1922, όσοι από τους Πόντιους γλίτωσαν την γενοκτονία, δηλαδή περίπου το 50%, ήρθαν με την ψυχή τους στην Ελλάδα. Ο χορός Σέρα στην παλαιότερη εγγραφή. Χορεύουν παραδοσιακά κυκλικά οι γέροντες και οι γεννημένοι στον Πόντο σε μία ταβέρνα της Καλυθέας Αθηνών στις αρχές της δεκαετίας του 60. Λύρα παίζει ο αείμνηστος Χρήστος Ενιοφορίδης ή Μπαϊρακτάρης. Όπως διαβάζουμε στα τεύχη της ποντιακής εστίας που αναφέρονται στο πανηγύρι της Παναγίας Σουμελά στη δεκαετία του 50, σε αντίθεση με τα υπόλοιπα ελληνικά συγκροτήματα, τα ποντιακά συγκροτήματα, λένε οι δημοσιογράφοι της εποχής, δεν είναι καλά οργανωμένα. Δηλαδή, ως αυτήν την εποχή οι Πόντιοι ακόμη χορεύουν παραδοσιακά. Ο ζωντανός θήλος της παράδοσης του Πόντου, στο Φόρος, δεν μπόρεσε να αντισταθεί στην πρόκληση ενός ξεσπάσματος στο χορό Σέρα.